λιγάκι δίχως φάσω. Έτσι κι εγώ τον δρόμο έχασα κι αργούσα για τη χωρί της ελπίδα να πούσα. Να φύγω να χαθώ, γι' αυτά τα μάτια σου θα ξαναρθώ. Γι' αυτά τα μάτια σου πεθαίνω ψεύχο. Κλείσε τα μάτια σου να αναστηθώ. Όταν έγραψες λαϊκό τραγούδι, έστω και με την πρόφαση μιας ταινίας, θεώρησες ότι προδίδεις την αρχική σου επιλογή που ήταν το ροκ, οι μπαλάντες και αυτά? Πάντα τα τραγούδια μου είχαν να κάνουν με το λαϊκό τραγούδι, είτε πιο φανερά είτε πιο κρυφά, γιατί μπορεί, ας πούμε, στη μουσική φόρμα να μην ήταν πολύ φανερό, αλλά στο στίχο δάσκαλό μου θεωρώ τον Άκη Πάνο. Απλώς η ταινία ήταν μια ευκαιρία για να γίνει πιο φανερό αυτό το πράγμα. Δηλαδή να χρησιμοποιήσω και μια λαϊκή ορχήστρα, κλασική. Εντάξει, εκεί με έβαλε και ο Βούλγαρης στο κλίμα. Μου ζήτησε ένα τραγούδι που να τραγουδιέται σε ένα κέντρο της δεκαετίας του 50, αρχές 60. Και έβγαλα και λίγο το άχτι μου, δηλαδή έγραψα και λίγο στο στυλ της εποχής. Ήταν λίγο... αυτό είναι η γοητεία του σινεμά, είναι ότι σε βάζει σαν ηθοποιό και σένα σε ένα ρόλο. Αυτό που βγάζεις τελικά, θες δεν θες, κάτι δικό σου είναι, αλλά σε βάζει σε ένα πλαίσιο, σε βάζει σε ένα σκηνικό και λειτουργείς ανάλογα. Δεν σε δυσκόλεψε το θέμα παραγγελία, ότι ήταν κάτι... Καθόλου, ίσα κατάλαβα ότι η παραγγελία είναι πολύ σπουδαίο κίνητρο για να γράψεις. Και μετά έρθει η ταινία του Γκορίτσα που πάλι έχεις... λαϊκό τραγούδι. Εκεί στο Βαλκανιζατέρ θεωρείς ότι χρησιμοποίησες σωστά ο σκηνοθέτης τη μουσική σου? Ναι, έχουμε τσακωθεί αρκετές φορές με τον Γκορίτσα για αυτό το θέμα. Νομίζω ότι είχε περιθώρια να είναι πιο μουσική η ταινία, να έχει περισσότερες στιγμές χαλάρωσης και... ο Σωτήρης όμως είναι πιο... είναι σφιχτός στην αφήγησή του, έχει ένα ύφος ντοκιμαντερίστικο, κοφτούς διαλόγους, γρήγορη δράση. Και επειδή το εκτιμάω αυτό πολύ και λείπει από το ελληνικό σινεμά, μου άρεσε η εμπειρία. Εγώ παρόλα αυτά ένιωθα από την αρχή ότι κάνω ένα ταξίδι παράλληλα με την ταινία. Δηλαδή μου έδωσε η ταινία εικόνες και καταστάσεις και εκεί μέσα λειτουργήσα ήξερα ότι έγραφα και πράγματα που δεν θα παίχνουν στην ταινία. Βαλκανιζατέρ, χωρίς αμορτισέρ, Ευρώπη, Βαλκάνη, Ελλάδα. Πετάξει. Ζεις πάλι κρυφτό, δεν είσαι εντάξει. Γι' αυτό θα στο κρατώ. Ξέρω
στιγμή και για σένα, που όλοι οι δρόμοι θα βγάζουν σε μένα. Μα εγώ θα σου κρυφτώ. Θα με ψάχνει σε σώμα τα ξένα, μα ποτέ δεν θα βρίσκεις κανένα. Εγώ θα σου κρυφτώ. Θα σου κρυφτώ. Κλέψει καρδιά και περηφάνια. Ταξιδεύω τυφλά στα ίδια λιμάνια. Γι' αυτό θα στο κρατώ. Έχουμε καιρό να ακούσουμε καινούργια τραγούδια σου. Γιατί έχει συμβεί αυτό? Είχα τραγούδια έτοιμα εδώ και 3-4 χρόνια. Αλλά ήταν μια στιγμή που ήθελα να κάνω αυτό το δίσκο, αυτή την αναδρομή. Νιώθω ότι εκείνη τη στιγμή αυτό ήταν που είχε περισσότερο νόημα για μένα. Οπότε μείναν λίγο στην άκρη τα άλλα. Και μετά αμέσως εμφανίστηκε ο Γκορίτσας με το σενάριο, το οποίο με ενθουσίασε και ήξερα ότι είναι... Αυτά τα πράγματα είναι να γίνουν εκείνη τη στιγμή, δεν είναι στη βράση κολλάει το σίδερο πλένο. Οπότε έμεινα, για άλλη μια φορά μείνανε στην πάντα τα τραγούδια και έκανα τη μουσική της ταινίας. Τώρα πια τελειώσαν τα ψέματα, τώρα το χειμώνα αυτό, με αυτό θα ασχοληθώ μόνο. Με το παρελθόν έχεις τελειώσει, με τα βιωματικά τραγούδια, με την όλη αυτή την εφηβεία που φτάνει μέχρι τα 40, ίσως και περισσότερο. Μπροστά κοιτάω. Πάντα αυτό έκανα, δηλαδή δεν με ενδιέφερε να κολλήσω πολύ στο παρελθόν με την έννοια τι ωραία που ήταν τότε, να νοσταλγήσω κτλ. Η νοσταλγία δεν με πολύ ενδιαφέρει. Δεν μπορώ να μιλήσω γενικώς και αορίστως για κάτι που είναι ενδιαφέρον, ας πούμε, να κάτσω και να γράψω ένα τραγούδι οικολογικό, φερρυπίν, επειδή είναι όντως κάτι που με απασχολεί, αλλά δεν με ενδιαφέρει να μιλήσω για κάτι αν δεν έχω όχι απλώς προσωπική, αλλά σωματική, θα έλεγα, επαφή με αυτό. Δεν είναι κάτι... ένα δικό μου βίωμα. Κάθε φορά που βγαίνει ένας δίσκος, τι ελπίζεις, τι φαντάζεσαι? Να τον αγαπήσει ο κόσμος. Λείπουνε όλοι, λείπω μόνο εγώ. Απ' το χώρο, ποιοι μας πήραν την πόλη. Δεν την ξέρω εγώ, δεν είμαι από εδώ. Παντού σιρήνες, παντού φωτιές. Μέσα στο χρόνο πιστοές. Πίσω σου στάχτη, πίσω καπνός. Κι εσύ στην πρίμη μοναχός. Κι είσαι πάλι χαμένος. Πάλι κυνηγημένος, είσαι πάλι τυφλός. Πάλι τυφλός. Αχ, που χαθήκανε όλοι, λείπουνε όλοι, λείπω μόνο εγώ. Απ' το χώρο, ποιοι μας πήραν την πόλη. Τούτη την πόλη δεν την ξέρω εγώ. Δεν είμαι από εδώ. Μαύρα μου μάτια, μαύρα πανιά. Στα όνειρά μου βγες ξανά. Δώσ' μου συγγνώμη, δώσ' μου ευχή. Είμαστε χρόνια μοναχοί. Είμαστε χρόνια χαμένοι. Χρόνια κυνηγημένοι. Είμαστε χρόνια τυφλοί.
λόγια τυφλή. Αχ που χαθήκανε όλοι, λείπουνε όλοι, λείπω μόνο εγώ. Απ' το χορό ποιοι μας πήραν την πόλη, τούτη την πόλη δεν την ξέρω εγώ. Δεν είμαι από εδώ. Αχ που χαθήκανε όλοι, λείπουνε όλοι, λείπω μόνο εγώ. Απ' το χορό ποιοι μας πήραν την πόλη, τούτη την πόλη δεν την ξέρω.